Πήρα το δάνειο από την Εθνική το 2009, επειδή ερχόταν η κρίση και δεν μπορούσα, είχα ήδη πρόβλημα οικονομικό, ας πούμε, με το κατάστημα, συνεργείο μοτοσυκλετών είχα, το οποίο δάνειο μπόρεσα να το πληρώσω μέχρι το 2012. Μετά που έγινε η μεγάλη κρίση, έχασα μεγάλους τζίρους, δεν είχα δουλειά, έπεσε πολλή δουλειά και σταμάτησα να το πληρώνω. Δεν είχα τη δυνατότητα πλέον να πληρώνω το δάνειο. Μόλις σταμάτησα το δάνειο, δεν ξεκίνησα νομικές ενέργειες, γιατί δεν είχα τη δυνατότητα, γιατί έπαιρνα το ένα δάνειο από τη μία κάρα τον άλλον να τα καλύψω, τα ΤΕΒΕ και τα λοιπά. Και όχι, νομικές ενέργειες δεν είχα την οικονομική δυνατότητα να κάνω και συνέχισα να δουλεύω έτσι, μπαίνοντας μέσα στην ουσία. Ειδοποιήσεις, ναι, μου ερχόντουσαν, οι πρακτικές ερχόντουσαν, ναι, συχνά. Όχι πολύ έντονα όπως μετά βέβαια, ή τα τωρινά χρόνια. Η μεγάλη πίεση μετά το 15-16, η μεγάλη πίεση άρχισε το 15 και 16 και μετά, ναι. Αλλά γενικώς είχα κατάρρευση οικονομική, οι τζίροι είχαν πέσει πάρα πολύ, ψυχολογικά προβλήματα πλέον. Δεν κατάφερα να πληρώνω τίποτα πλέον. Ούτε το ΤΕΒΕ δηλαδή μετά, όχι μόνο τα δάνεια της τράπεζας. Το μόνο που κοιτάγαμε πλέον είναι τι θα φάμε στο σπίτι, να φέρουμε φαΐ. Φτάσαμε σε αυτό το επίπεδο, ας πούμε. Στον πληστηριασμό φτάσαμε το 2023, λόγω του COVID, επειδή αναβληθήκανε στην αρχή. Και με τον COVID βέβαια κατάρρευσαν όλα. Έκλεισα και το μαγαζί πλέον, τελειώσαν όλα. Εκεί έπεσε στο 95% πλέον ο τζίρος, δηλαδή δεν έμεινε τίποτα όρθιο. Εκεί δεν κατάφερα να κάνω απολύτως τίποτα, δηλαδή να μην έχουμε ούτε φαΐ πλέον στο σπίτι. Το ακίνητο έτυχε να το πάρουν 23 Φεβρουαρίου, με ειδοποίησανε με 10 μέρες μετά, βέβαια δεν το γνώριζα, τα funds. Η Dovalue το πήρε. Από ό,τι είδα, χωρίς ειδοποίηση, δεν μας ειδοποίησαν, δεν το γνώριζα καν. Γιατί δεν πρόλαβα να κάνω τίποτα, ούτε κίνηση για ευαλωτότητα που είχα αυτό το περιθώριο και δεν ψηφίσαν και τον νόμο τον καινούριο που τον ψηφίσανε χθες δηλαδή. Με τη 12ετές δανεισμό που θα δίνουν στους οφειλέτες, που το ψηφίσανε χθες τελικά. Εκεί περίμενα, δεν είχα λεφτά για δικηγόρους. Τελικά το πήραν έτσι την ημέρα που έδωσε και ο Άριος Πάγος, δηλαδή δυνατότητα στα funds να το παίρνουν έτσι, ηλεκτρονικά. Το πήραν ηλεκτρονικά. Μία εβδομάδα μετά την απόφαση του Αρίου Πάγου. Μετά τον πληστηριασμό έπρεπε να αντιδράσω γιατί δεν είχαμε που να μείνουμε πλέον 5 άνθρωποι. Είμαστε και 5 ανθρώποι, έτσι. Δεν είχαμε καν που να μείνουμε. Και μετά γνώρισα την ενωτική πρωτοβουλία στα Εξάρχεια μέσω του ίντερνετ. Ο γιος μου δηλαδή μου τη σύστησε. Γνώρισα τα παιδιά εκεί και με βοηθήσανε πάρα πολύ. Κάναμε πολλές κινήσεις και κάνανε και στην Dovalue. Με την Dovalue παίρναμε παρατάσεις βέβαια, αν και είναι επιθετική τελικά τελείως η πολιτική της. Είναι αρπακτικά, κακά τα ψέματα. Αλλά λόγω εκλογών πήραμε κάποιες παρατάσεις. Μετά τις εκλογές βέβαια και τις δημοτικές πλέον γίνανε πολύ επιθετικοί. Αλλά μέσω της ενωτικής πρωτοβουλίας, με μια πορεία που κάναμε και αντίδραση εδώ και πορείες στο Εγάλεο μέχρι και το Δημαρχείο και κλείσαμε και όλη την Ιερά Οδό σε πορεία, εκεί κάνανε πάλι πίσω οι σπρακτικοί και μας πήγανε για παράταση τέλος του έτους. Και όλα αυτά μέσα από την ενωτική πρωτοβουλία βέβαια, έτσι. Και μας προτείνανε και αυτό που ζητάμε και μέσω ενωτικής πρωτοβουλίας, γιατί το έχουν ξανακάνει οι άνθρωποι. Ζητήσαμε ένα χαμηλό ενοίκιο, αφού το πήρατε που το πήρατε βάσει νόμου, λέτε με τον νόμο το δικό σας τέλος πάντων, ας πούμε ότι ισχύει. Αλλά τουλάχιστον δώστε μας ένα περιθώριο, μην βγούμε στον δρόμο, γιατί και πρώτη κατοικία, έτσι. Την οποία τώρα ο νόμος μας θα μας κάλυπτε. Και τους ζήτησαμε ένα χαμηλό ενοίκιο, το οποίο δεν το δέχονται τελικά οι άνθρωποι. Το απορρίψανε. Λόγω εκλογών μας κάνανε τους καλούς βέβαια, γιατί είχαμε και 2 εκλογές, Ιούνιο και Ιούλιο, δεν θυμάμαι καν τις εκλογές, μπερδεύτηκα κι εγώ, και μετά και δημοτικές και περιφερειακές. Εκεί μας λέγανε ναι, θα το δούμε, μας κάνανε τους ευγενικούς και τελικά δεν ίσχυε αυτό την ευγενική. Ξαναγίνανε επιθετικοί. Δεν δέχονται τίποτα, μας είπανε. Απλώς κάνανε πίσω με την πορεία που κάναμε στο Εγάλεο εδώ, μέσω της ενωτικής πρωτοβουλίας βέβαια, που κάλεσε και άλλους ανθρώπους. Ήταν και το ΠΑΜ, ήταν και άλλοι βέβαια. Ενωθήκαν πολλοί δηλαδή μέσω της ενωτικής πρωτοβουλίας. Πολλοί κόσμος και πολλά κόμματα. Και τώρα θα συνεχίσουμε τον αγώνα μέσα από τα παιδιά βέβαια από την ενωτική πρωτοβουλία, την ίδια διεκδίκηση που έχουμε. Γιατί δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα άλλο. Δηλαδή στην ουσία μας εκτελούν. Είναι σαν να με εκτελούν. Οπότε δεν μπορώ να πέσω κάτω έτσι, αμαχητή.